επαφή. Zwischen den verschiedenen Teilungen
diese Rede, werden wir auch Musikstücke hören, die mit diesem Teil der Geschichte zu tun haben. Ich würde den Herrn Strikos bitten, dass er ein paar Wörter über diese Musik dann uns erzählt. Aus Gründen, dass wir nicht zu lang reden, werde ich das auf Griechisch nicht mehr wiederholen, weil ich glaube, alle von uns oder die meisten verstehen. Die Rede wird aber auf Griechisch und auf Deutsch abwechselnd stattfinden. Danke. Schönen guten Abend, der Mann auf der Deutsch. Einen wissenschaftlichen Vortrag der Musik umzuhaben, ist nicht eine leichte Sache. Wenn man Musik machen will, die zum Inhalt passt, gibt es einen Zusammenhang zum Inhalt. Wir haben uns Lieder ausgesucht, komponiert von Komponisten, die Komponisten der Zeit gelassen haben. Mozart, Schubert, Beethoven und Brandhafiger. Beethoven hat seine Lebenszeit war parallel zu der Westen. Ist ein paar Tage früher geboren und starb ein paar Jahre später. Also wirklich war Beethoven und Komponisten waren die absoluten Zeitgenossen. Ja. Normalerweise, wenn man die Geschichte lernt, denkt man nicht gleich an die Geschichte der Musik und andersrum. Wenn man die Geschichte der Musik studiert, dann denkt man nicht an die sonstige Geschichte. Zum Beispiel kaputte Beethoven und Kolokotronis wurden am gleichen Tag. Ja. Der eine hat sich mit seinen Symphonien und mit seiner Musik beschäftigt, während der andere wieder mit dem Freiheitskampf beschäftigt wird. Ja. Also das sind so parallele Leben in diesem Universum. Kapodistrias wurde zwar in Griechenland geboren, aber der Weinbusland, also der Weine Persönlichkeit, die genau diese Phase und diesen Ort durchquert. Das erste Lied von Mozart und das letzte Lied sind beide auf der Englisch. Das ist um anzudeuten, dass Kapodistrias von Corfu geworden wurde und auch im Corfu bekannt Lied. Das zweite Lied von Schubert, Ganymed, das ist von Goethe und beschreibt den hohen Flug Ganymedes, der von Zeus entführt wird. Ja? Also das ist ein hoher Flug parallel zu dem, der Kapodistrias in seine Laufbahn hat. Der Musenturm, auch von Schubert, spricht direkt die Gesellschaft der Freunde der Musen, die Kapodistrias gegründet hat. Also man kann den Kapodistrias auch als einen Musenturm sehen. Und die Form gehört, das ist von Egmont von Goethe, beschreibt genau die Revolution. Beschreibt genau, dass man an die Waffen greift, um sie zu befreien. In diesem Fall ist es Griechenland und nicht Schottland oder ein anderes Land, aber die Stimmung passt genau dazu. Und dann, wenn wir von Philhellenen sprechen, haben wir ein Lied von Benedikt Rathalin ausgesucht, Made of Athens, das vom größten Philhellenen, den wir kennen, Lord Byron, geschrieben ist. Und wir haben also schon auf Deutsch und Italienisch und Griechisch kommen noch dazu, noch ein Lied von Benedikt Rathalin, Zitta Fermo. Das ist ein erhobenes Lied, ein Liebeslied, aber diese Göttin, die aufwacht, kann auch Griechenland sein. Und das letzte ist noch einmal von Beethoven in Questa Tomba Oscura. Also da kommen wir ans Ende von Kapodistrias, also da wo er lebt. Und er spricht von einer undankbaren Geliebten, die ihn verstanden hat und ihn ins Grab geschickt hat. Aber er sagt, du wirst doch irgendwann an mich denken. Ja? Mehr werde ich nicht sagen, wenigstens nach. Vielen Dank.
Πανοσιολογιότατη η αίσθηση θυσίας. Κύριε Πρέσβη, με εξυπώνω. Η πνευματική απόλυτη της Ελληνικής Πρεσβείας, της Κυπριακής Πρεσβείας, κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Ελληνικών Συλλόγων Αυστρίας, εκπρόσωποι των Ελληνικών Συλλόγων της Αυστρίας. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη συγκίνηση η Εταιρεία Μελέτης Έργου Ιωάννη Καποδίστρια αποδέχτηκε την πρόσκληση της Ομοσπονδίας των Ελληνικών Συλλόγων της Αυστρίας και του Πρόεδρου κ. Φίζολου για να είναι κεντρικός ομιλητής σε αυτή τη θαυμάσια εκδήλωση. Σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε, αλλά θέλω να με πιστέψετε. Είναι όνειρο ζωής για έναν ιστορικό που διδάσκει τη νεότερη ιστορία να μιλά σε αυτήν την πόλη. Werte Damen und Herren, die Gesellschaft zur Erforschung des Werkes von Ioannis Kapodistrias hat mit großer Rührung die Einladung der USA zu laufen. So. Θαυμάζω τον απόλυτο σεβασμό των αρχών της χώρας αυτής, τον πολιτισμό και την ιστορία. Wenn man durch die Straßen Wiens geht, habe man das Gefühl, dass seit dem Beginn des 19. Jahrhunderts kein einziges Jahr vergangen sei, als sich jene Ereignisse abspielten, die Sie in diesem Vortrag hören werden. Ich bewundere außerdem den Respekt, den die Behörden des Landes für Kultur und Geschichte haben. Θα γυρίσουμε λοιπόν με το μυαλό μας δύο αιώνες πριν, όταν αυτή η σπουδαία παροικία, της οποίας εσείς οι έτσιες της Βιέννης είστε μέλη, μετρούσε ήδη 100 και πλέον χρόνια ζωής. Στις αρχές του 19ου αιώνα ήταν μια εύρωστη οικονομικά και πνευματικά παροικία του ελληνισμού στο εξωτερικό, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι σε αυτήν οφείλεται, σύμφωνα με τους ιστορικούς, η πνευματική αφύπνιση του γένους, αφύπνιση που οδήγησε στην Επανάσταση και στη δημιουργία του νέου ελληνικού κράτους. Kehren wir nun zwei Jahrhunderte in der Zeit zurück, in jene Zeit, als die Ansiedlung der Griechen in Wien, zu der auch Sie gehören, bereits seit mehr als 100 Jahren bestand. Zu Beginn des 19. Jahrhunderts war sie eine wirtschaftlich und geistig florierende Gemeinde des Auslandsgriechentums. Aber das Wichtigste ist, dass wir den Historiker die geistige Auferstehung des Volkes zuschreiben, jene Erweckung, die zur Revolution und zur Erschaffung des neuen griechischen Staates geführt hat. Στη διάρκεια της Τουρκοκρατίας, η Βιέννη υπήρξε το πνευματικό κέντρο και ο τόπος ελευθερίας για πολλούς Έλληνες. Ο ελληνισμός της Βιέννης έχει διαδραματίσει ένα ιδιαίτερο ρόλο και έχει γράψει λαμπρές σελίδες, δίνοντας στέγη στους δασκάλους του γένους, προωθώντας την ανάπτυξη των ελληνικών γραμμάτων και κυρίως προετοιμάζοντας τον αγώνα της παλιγενεσίας του ελληνικού έθνους. Πρώτη παρουσία των Ελλήνων σε αυτή την πόλη φαίνεται ότι έχουμε από τον ένα το περίπου μετά Χριστό. Όμως κυρίως από τις αρχές του 18ου αιώνα έχουμε αύξηση του ελληνικού στοιχείου, λόγω και των εμπνευμαϊκών βέβαια συνθηκών που δημιουργούνται τότε. Πολλές οικογένειες, κυρίως εμπόρων, εγκαθίστανται τότε στη Βιέννη. Αυτή την εποχή αρχίζει η μεγάλη ακμή της ελληνικής παροικίας της Βιέννης, με την ολοκλήρωση του 1804 του ναού του Αγίου Γεωργίου και το 1836 του ναού της Αγίας Τριάδας και βέβαια την ίδρυση της Εθνικής Σχολής της Βιέννης. Zur Zeit der Türkenherrschaft war Wien ein geistiges Zentrum und ein Ort der Freiheit für viele Griechen. Die Wiener Griechen haben eine große Rolle in der Geschichte gespielt, indem sie den Lehrern der griechischen Nation einen Ort zum Leben gaben und so die Entwicklung des griechischen Schriftwesens förderten und vor allem durch die Vorbereitung des Freiheitskampfes der griechischen Nation. Erste Anzeichen für die Anwesenheit von Griechen in dieser Stadt finden wir bereits im 9. Jahrhundert.
ελληνισμός αρχίζει να δομείται στη Βιέννη, που ήταν τότε το σπουδαιότερο πνευματικό και πολιτιστικό κέντρο της κεντρικής Ευρώπης. Οι ιδέες του διαφωτισμού λοιπόν και τα μηνύματα της Γαλλικής Επανάστασης βρίσκουν γόνιμο έδαφος και εμπνέουν τους ομογενείς λογίους και εμπόρους που ζουν εδώ. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Ρήγας Βελεστινής λειτουργήσε σε αυτή την πόλη. Άνθιμος Γαζής, Νεόφυτος Δούκας, Κωνσταντίνος Κούμας καθιστούν τη Βιέννη σπουδαίο πνευματικό κέντρο της προεπαναστατικής περίοδου. Οι πρώτες εφημερίδες, τα πρώτα ελληνικά περιοδικά εκδίδονται εδώ. Οι Εφημερίς είναι η πρώτη σωζόμενη ελληνική εφημερίδα που εκδόθηκε στο τυπογραφείο των αδελφών Μαρκίδων Πούλιου. Στο τυπογραφείο αυτό εκδόθηκε και το επαναστατικό μανιφέστο του Ρήγα. Das Richtung beginnt sich in Wien zu formieren, das damals das wichtigste geistige und politische Zentrum in Mitteleuropa war. Die Ideen der Aufklärung und die Neuerungen der französischen Revolution fallen hier auf einen fruchtbaren Boden. Und inspirieren die Gelehrten und Händler. Es ist kein Zufall, dass Rigas Vellistinis in dieser Stadt sein Unternehmen begann. Antimos Rasis, Neophytos Lukas und Konstantinos Kumas machen Wien zu einem wichtigen geistigen Zentrum der vorrevolutionären Epoche der griechischen Geschichte. Die Ephemeris, die in der Druckerei der Gebrüder Marquis Fulvio herausgegeben wurde, ist die erste griechische Zeitung. In derselben Druckerei erschien auch das Manifest von Rigas. Οι Έλληνες μεγαλουργούν πραγματικά στην πρωτεύουσα της Αυστρο-Ουγγρικής Αυτοκρατορίας. Το τεράστιο αυτό εκπαιδευτικό πνευματικό έργο οδηγεί στην Επανάσταση του 1821. Αδιάψευστοι μάρτυρες της ακμαίας ελληνικής παρουσίας στη Βιέννη στέκουν ακόμα και σήμερα οι δύο ιστορικοί ναοί του Αγίου Γεωργίου και της Αγίας Τριάδας, καθώς και η Ελληνική Εθνική Σχολή της Βιέννης, το παλαιότερο ελληνικό σχολείο εκτός Ελλάδος. Dieses riesige Werk der Bildung und des Geistes führt zum Unabhängigkeitskampf von 1821. Als unwiderlegbare Zeugen der vitalen griechischen Präsenz in Wien stehen bis heute die zwei Kirchenbauten des Heiligen Georg und der Heiligen Dreifaltigkeit. Die griechische Nationalschule, die älteste griechische Schule außerhalb Griechenlands. In der Barriere, die Kleronomie, die ihr chinesiste, all die Ende des Austrias, και εύχομαι να συνεχίσετε να προσφέρετε στον ελληνικό πολιτισμό. Είναι αυτό που έχει σήμερα ανάγκη η πατρίδα μας περισσότερο από ποτέ. Η εταιρεία μελέτης έργου Ιωάννη Καποδίστρια, μια νέα επιστημονική εταιρεία, της οποίας έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος, ξεκινάει τα πρώτα βήματά της με την ομιλία στην ιστορική αυτή πόλη. Das Erbe, das Sie als Griechen in Österreich zu verwalten haben, ist groß. Und ich wünsche Ihnen, dass Sie weiterhin der griechischen Kultur dienen können. Unsere Heimat hat dies heute mehr nötig denn je. Die Gesellschaft zur Erforschung des Werkes von Ioannis Kapodistrias, eine neue wissenschaftliche Gesellschaft, deren Vorstand Herr Fokos ist, macht nun ihre ersten Schritte mit dem Vortrag in dieser Stadt. Αφορμή της ιδρύσεως αυτής της εταιρείας, το έργο ενός σπουδαίου άνδρα του Ιωάννη Καποδίστρια. Την ενασχόλησή μου με αυτό την οφείλω στους μεγάλους δασκάλους μου, τους αείμνηστους Αλέξανδρο Δεσποδόπουλο, Ελένη Κούκου και Παύλο Πετρίδη. Την εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους στα ιδρυτικά μέλη της εταιρείας η κυρία Ναταλία Μελά, παγκοσμίως γνωστή γλύτρια και εγγονή του Παύλου Μελά, αντιπρόεδρο της εταιρείας, και η κυρία Γιωβάνα Αργυρογεννιοπούλου, γενική γραμματέα της εταιρείας. Η βοήθεια που προσφέρουν όλα τα ιδρυτικά μέλη της εταιρείας είναι ανεκτήμητη. Der Anlass für die Gründung ist das Werk eines großen Mannes, Ioannis Kapodistrias. Mein Interesse für sein Werk verdanke ich meinen großen Lehrern, den unvergessenen Alexandros Despotopoulos, Eleni Kuku und Pavlos Petridis. Der heutigen Veranstaltung wohnen auch zwei Gründungsmitglieder der Gesellschaft bei, Frau Natalia Mella, die weltweit bekannte Bildhauerin und Enkeltochter von Pavlos Mellas und Vizepräsidentin der Gesellschaft, und Frau Giovanna Andrea-Iliopoulou, Schriftführerin der Gesellschaft. Der Beitrag, den alle Gründungsmitglieder in der Gesellschaft leisten, ist unschätzbar hier. Ο Ιωάννης Καποδίστριας γεννήθηκε στην Κέρκυρα στις 10 Φεβρουαρίου 1776 και ήταν το έκτο από τα 9 παιδιά του Κόμη Αντωνίου Μαρία και της Διαμαντίνας στο γένος Γουδένου. Μεγάλωσε και ανατράφηκε σε ένα πατριαρχικό και αυστηρό περιβάλλον με έντονα θρησκευτική αγωγή. Στα 1794 πηγαίνει στην Πάδοβα για να σπουδάσει κυρίως ιατρική και παράλληλα όμως νομικά και φιλοσοφία. Επιστρέφει στην Κέρκυρα το 1797 όπου για λίγο καιρό ασκεί το ιατρικό επάγγελμα. Τον απορροφά σε λίγα χρόνια η πολιτική.
Johannes Kapodistrias wurde am 10. Februar 1776 auf Korfu geboren und war das sechste von neun Kindern des Anonymous Maria Graf Kapodistrias und der Diamantina geborene Monet. Er wurde in einer patriarchalen und strengen Umgebung mit intensiver religiöser Erziehung großgezogen. 1794 ging er nach Padua, um hauptsächlich Medizin und nebenbei auch Jus und Philosophie zu studieren. Er kehrte 1797 nach Korfu zurück und übte für kurze Zeit den Beruf des Arztes aus. Nach nur wenigen Jahren aber nahm er die Politik ein. Από το 1797 η πορεία της ζωής του πρώτου κυβερνήτη της Ελλάδος, Ιωάννη Καποδίστρια, είναι πραγματικά μοναδική. Στην εισήγηση που ακολουθεί η Βιέννη και η Γενέβη είναι οι δύο πόλεις που στηρίζει όλον τον στρατηγικό σχεδιασμό για την απελευθέρωση της πατρίδας του. Κανείς σκλαβωμένος Έλληνας της εποχής εκείνης δεν θα μπορούσε να φανταστεί τέτοια πορεία, που της έμελε όμως και ένα τέλος που δεν μπορούσε να προβλεφθεί ότι θα συμβεί. Το 2011, τη χρονιά που διανύουμε, έχουμε μια σημαντική αφορμή για να τον τιμήσουμε εδώ στη Βιέννη. Συμπληρώνονται 200 χρόνια από την τοποθέτησή του το 1811 στη Ρωσική Πρεσβεία της Βιέννης και την αρχή ουσιαστικά της διπλωματικής του σταδιοδρομίας. Ab 1797 ist der Lebensweg des ersten Regenten Griechenlands wahrlich einzigartig. Wie Sie in der Folge hören werden, sind Wien und Genf die zwei Städte, auf die er seine ganze strategische Planung für die Befreiung seiner Heimat stützt. Eine solche bewundernswerte Karriere konnte sich jedoch kein unterjochter Grieche jener Zeit vorstellen und sie sollte schließlich auch ein unerwartetes Ende finden. Das Jahr 2011 bietet einen bedeutenden Anlass, um ihn, wie es ihm gebührt, hier in Wien zu gedenken. Es sind 200 Jahre vergangen seit 1811, als er als Gesandter des russischen Hofes in Wien eingesetzt wurde und den Beginn seiner diplomatischen Karriere. Θυμάμαι μια ομιλία του αείμνους του καθηγητού Αλέξανδρου Δεσποτόπουλου στο Πανεπιστήμιο Αθηνών τη δεκαετία του 80. Όταν ρωτάτε από έναν φοιτητή γιατί ασχολήθηκε με το έργο του πρώτου κυβερνήτη, απάντησε: Η μορφή, η ζωή, η λαμπρή σταδιοδρομία και το άδοξο τέλος του Ιωάννη Καποδίστρια προσφέρουν ένα παραδειγματικό πεδίο στοχασμού για τις τύχες και το μέλλον του ελληνισμού. Από τη μελέτη και την έρευνά μου, εκτιμώ ότι είναι ακόμα άγνωστος ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ich erinnere mich an eine Rede meines unvergesslichen Lehrers Alexandros Dasgotopoulos an der Universität Athen in den 80er Jahren. Auf die Frage eines Studenten, warum er sich mit dem Werk des ersten Regenten beschäftigt habe, antwortete er: Die Gestalt, das Leben, die glänzende Karriere und das ehrlose Ende von Ioannis Kapodistrias bieten ein beispielhaftes Gebiet, um über das Schicksal und die Zukunft des Richtigen nachzudenken. Aus meiner Forschung schließe ich nun, dass Ioannis Kapodistrias noch immer unbekannt ist. Σχεδιάζει όμως μια άριστη στρατηγική που οδηγεί στην Ελληνική Επανάσταση και τη βιωσιμότητα του πρώτου ελληνικού κράτους. Ξεκινάει αυτή η στρατηγική από την ίδρυση της Επτανήσου Πολιτείας ή Δημοκρατίας των Επτά Ηνωμένων Νήσων, τα σημερινά Επτάνησα, με τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολης στις 21 Μαρτίου 1800. Από αυτό το χρονικό σημείο ουσιαστικά αρχίζει η πολιτική σταδιοδρομία του Ιωάννη Καποδίστρια. Θυμίζω το ευρωπαϊκό σκηνικό της εποχής, Μέγας Ναπολέων, συνεχής πόλεμη, κατάρρευση της ενετικής δημοκρατίας του 1797. Τα Επτάνησα περνούν από την ενετική στη γαλλική κυριαρχία και μετά στη ρωσική. Την 1η Απριλίου του 1803 εκλέγεται νέα γερουσία με πρόεδρο τον Σπυρίδωνα Γεωργίου Κόμη Θεοτόκη και γραμματέα επικρατείας τον Ιωάννη Καποδίστρια. Ιωάννης Καποδίστριας war ein exzellenter Kenner der Strategie, die sich in der Folge in der Folge darlegen werden. Eine Strategie, die zum griechischen Unabhängigkeitskrieg und zur Lebensfähigkeit des ersten griechischen Staates führt. Sie beginnt mit der Gründung der Septinsularen Republik oder Republik der sieben vereinten Ionischen Inseln mit dem Vertrag von Konstantinopel am 21. März 1800. Zu diesem Zeitpunkt beginnt im Prinzip die politische Laufbahn von Ioannis Kapodistrias. Ich rufe Ihnen die europäische Bühne dieser Epoche in Erinnerung. Napoleon, ständige Kriege, Zerfall der Venezianischen Republik 1797. Die Ionischen Inseln kommen zunächst unter venezianische, dann unter französische und schließlich unter russische Herrschaft. Am 1. April 1803 wird der neue Senat gewählt. Und unter Vorsitz von Spirito Georgios Theotokis und Ioannis Kapodistrias als Staatssekretär. Ουσιαστικά όμως, και λίγους μήνες αργότερα με τον θάνατο του Θεοτόκη, ο Καποδίστριας αναλαμβάνει τη διακυβέρνηση της πολιτείας.
Πρώτο που μέλημα η τροποποίηση του Συντάγματος του 1800 με ένα Σύνταγμα αρκετά δημοκρατικό. Το Σύνταγμα του 1805 είναι το πρώτο μετά την άλωση ελληνικό Σύνταγμα που ψηφίστηκε χωρίς την πίεση των ξένων. Ήταν ένα αποφασιστικό βήμα προς δημοκρατικότατες αρχές. Επτάνησαν ελεύθερος ελληνικός χώρος, ορμητήριο αργότερα και σωτηρία για τους Έλληνες αγωνιστές όταν θα καταδιώκονταν από τους Τούρκους. Im Grunde aber übernimmt Kapo Vespers nur wenige Monate später, nach dem Tod von Theodorgis, die Verwaltung der Republik. Seine erste Sorge war die ersetzende Verfassung von 1800 durch eine demokratische. Die Verfassung von 1805 war die erste griechische Verfassung seit der Eroberung von Konstantinopel, die ohne den Druck von fremden Mächten zustande kam. Es war ein wichtiger Schritt in Richtung einer demokratischen Herrschaft. Die Ionische Insel, ein freies griechisches Gebiet, später Stützpunkt und Rettungsort für die griechischen Kämpfer, als sie in Türen verbracht wurden. Το σημείο όμως που δίνει τη μεγαλύτερη σημασία σε όλη τη ζωή είναι η εκπαίδευση. Λέει ο καπιταλιστής. Πρώτα πρέπει να μορφωθούν οι Έλληνες και ύστερα να ιδρυθεί η Ελλάς. Την εκπαίδευση στα Επτάνησα αλλάζει τα πάντα. Πλούσια και φτωχά παιδιά φοιτούν για πρώτη φορά μαζί. Θρησκεία και παιδεία τίθεται υπό την εξουσία και προστασία της γερουσίας. Από το 1810 κανένας δεν μπορεί να προσληφθεί στο δημόσιο αν δεν γνωρίζει να γράφει και να διαβάζει ελληνικά. Ενώ από το 1820 η ελληνική γλώσσα χρησιμοποιείται αποκλειστικά στα δημόσια έργα. Der Punkt aber, dem in seinem Leben die größte Bedeutung gibt, ist die Bildung. Kapodistrias sagte, zuerst müssen die Griechen Bildung erhalten und danach erst kann Griechenland gegründet werden. Was das Bildungswesen auf den Ionischen Inseln betraf, änderte er alles. Arme und reiche Kinder besuchen gemeinsame Schulen. Religion und Bildung werden unter die Verwaltung und den Schutz des Senats gestellt. Ab 1810 kann niemand eine Anstellung im öffentlichen Dienst erreichen, wenn er nicht griechisch lesen und schreiben kann. Und ab 1820 wird ausschließlich die griechische Sprache für offizielle Dokumente verwendet. Ο Καποδίστριας πιστεύει ότι όσο ο λαός συμμετέχει στην παιδεία και αναπτύσσεται πολιτικά, τόσο περιορίζεται ο πατερναλιστικός ρόλος του ηγεμόνα και οριμάζει πολιτικά. Η εκπαιδευτική του προσπάθεια τόσο στα Ιόνια νησιά, όσο και αργότερα στην ελεύθερη Ελλάδα, βασίστηκε σε αυτήν ακριβώς στην αρχή. Γιατί με την πολιτιστική ανάπτυξη των Ελλήνων επιδιωκόταν σαφώς η πολιτική τους ορίμανση, που θα οδηγούσε αναπόφευκτα στην ενίσχυση του εθνισμού τους και την εθνική τους αποκατάσταση. Καποδίστριας glaubt, dass je mehr das Volk an der Bildung teilnimmt und sich politisch entwickelt, desto mehr wird die paternalistische Rolle des Führers eingeschränkt und desto mehr emanzipiert sich das Volk politisch. Sein Einsatz, was die Bildung betrifft, sowohl auf den Ionischen Inseln als auch später im freien Griechenland, basierte hauptsächlich auf diesem einen Grundsatz. Das Ziel der kulturellen Entwicklung der Griechen wurde demnach eins in ihrer politischen Reife, das unausweichlich auch die Stärkung ihres Nationalbewusstseins, ihre nationale Etablierung und schließlich auch ihre politische Wiederherstellung bewirken würde. Το 1807 του αναδείχθηκε μια ιδιαίτερα δύσκολη και σημαντική αποστολή. Να οργανώσει την άμυνα της Λευκάδας από την επίθεση των στρατευμάτων του Αλή Πασά. Οργανώνει την άμυνα του νησιού με τη βοήθεια του Έλληνα στρατηγού του Ρωσικού στρατού Παπαδόπουλου. Το σημαντικότερο στοιχείο όμως, στο οποίο δεν δίνεται σημασία από τους σύγχρονους ιστορικούς, είναι ότι στη Λευκάδα και ένα χρόνο νωρίτερα στην Κέρκυρα, ο Καποδίστρια συναντάται με τους μεγαλύτερους Έλληνες οπλαρχηγούς για πρώτη φορά. Κατσαντώνη, Κολοκοντρώνη, Ίσκο, Μπότσαρη, Τζαβέλα, Βαρνακιώτη και πολλούς άλλους. Με αυτούς υποχρεώνει τους Τουρκαλβανούς να μην τολμήσουν την κατάληψη της Λευκάδας. Συνειδητοποιεί την αποφασιστικότητα των πολεμιστών αυτών και εκείνοι πλέον βλέπουν σε αυτόν τον συνεργάτη και απαραίτητο πνευματικό καθοδηγητή του μελλοντικού αγώνα. Οι ιστορικοί Σάρπας, Παπαρηγόπουλος, Σταματόπουλος αναφέρονται λεπτομερώς στη Λευκάδα. 1807 wird ihm ein besonders schwieriger und wichtiger Auftrag erteilt. Er soll die Verteidigung von Lefkada vor den Truppen des Alifaschaft vorbereiten. Er organisierte die Verteidigung der Insel mit Hilfe des griechischen Generals des russischen Militärs Papadopoulos. Der wichtigste Punkt aber, dem von Historikern keine Bedeutung beigemessen wird, ist, dass Kapodistrias auf Lefkada um ein Jahr früher bereits auf Jatika mit den größten Heeresführern Griechenlands traf. Katsandonis, Kolokotronis, Iskos, Botzaris, Zabellas und Panagiotis.
επισημαίνει και κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Τη σχέση του Ιωάννη Καποδίστρια με τον Χριστόφορο Πέργο, βασικό συνεργάτη του Ρίγα Βελεστινή. Η εφαρμογή και τελειοποίηση των σχεδίων του Ρίγα εκτελείται από τον Ιωάννη Καποδίστρια. Είναι η συνέχεια των οραμάτων του Ρίγα. Ελληνικό έθνος υπάρχει, είναι υπόδουλο και πρέπει να απελευθερωθεί, λέει ο Ρίγας. Η αλληλένδετη στρατηγική που σχεδιάζεται και οριστικοποιείται στο μυαλό των δύο μεγάλων αυτών ανδρών. Ο Χριστόφορος Πέρεγος συνδέει τα σχέδια των δύο ανδρών. Είναι μαζί του από τα 7,5. Τον διορίζει στην εκπαίδευση και αργότερα στη Βιέννη και στην οργάνωση της φοιτητικής εταιρείας. Είναι ένας από τους συνδετικούς του κρίκους με αυτήν. Nämlich die Beziehung von Johannes Kapodistris zu Christophorus Pelagos, einem bedeutenden Mitarbeiter von Regas Vellestendis. Die Realisierung und Vollendung der Pläne von Regas wird von Johannes Kapodistris ausgeführt. Es ist die Fortsetzung der Vision von Regas. Eine griechische Nation existiert, sie ist unterjocht und muss befreit werden, sagt Regas. Die damit verbundene Strategie wird in den Köpfen der beiden Männer entworfen und perfektioniert. Und Christophorus Pelagos ist das Bindeglied zwischen den Plänen der beiden Männer. Er ist bei ihm seit der Ionischen Insel. Karolisper setzt im Bildungswesen ein und später ist er in Wien bei der Organisation der Filiierte Rea eines der Bindeglieder zu Karolisper. Βλέπετε λοιπόν μέσα σε λίγα χρόνια, 7 μέχρι στιγμή, πώς οργανώνεται το μεγάλο σχέδιο για την απελευθέρωση του έθνους. Βήμα-βήμα. Διαβαθμών προχωρεί. Θεμελιώδη αρχή της διπλωματίας που ακολούθησε πιστά σε όλη τη ζωή ο Ιωάννης Καποδίστρια. Στη συνθήκη του Τιλσίτ 1807, τα Επτάνησα παραχωρούνται εκ νέου στους Γάλλους. Δεν αποδέχεται τη συνεργασία με τους Γάλλους του Μεγάλου Ναπολέοντα. Θα επιλέξει την διπλωματική σταδιοδρομία στη Ρωσία, πιστεύοντας βαθιά μέσα του ότι ο Μέγας Ναπολέοντα δεν ενδιαφέρεται για τα ελληνικά δρόμενα και ότι θα ηγηθεί. Μόνο μέσω της Ρωσίας θα μπορέσει να πετύχει τους στόχους του. Δικαιώνεται απόλυτα από τα φοβερά γεγονότα που ζει η Ευρώπη τα επόμενα 8 χρόνια. Από το 1807 μέχρι το 1815 και τη συντριβή του Μεγάλου Ναπολέοντα. Sie sehen also, wie er in nur wenigen Jahren, 7 um genau zu sein, den großen Plan zur Befreiung der Nation organisiert. Schritt für Schritt, wie der Grundsatz seiner Diplomatie war, den Johannes Kapodistrias während seines ganzen Lebens gefolgt. Durch den Vertrag von Tilsit 1807 werden die Ionischen Inseln erneut den Franzosen zugesprochen. Kapodistrias verweigerte die Zusammenarbeit mit den Franzosen unter Napoleon. Er wählte die diplomatische Karriere in Russland, da er innerlich überzeugt davon war, dass Napoleon sich nicht für die Angelegenheiten Griechenlands interessierte und schlussendlich besiegt werden würde. Nur über Russland könnte er seine Pläne in Wirklichkeit umsetzen. Ihm wird absolut recht gegeben durch die schrecklichen Ereignisse, die Europa in den folgenden 8 Jahren zwischen 1807 und 1815 erleben sollte und durch den Sturz Napoleons. Thank you.
Gemäß dem Bericht des damaligen französischen Konsuls Bouvier
Καποδίστρια δίνει μεγάλη σημασία σε όλα αυτά. Έτσι, το 1809 αποδέχεται την πρόσκληση του επικεφαλής Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας, Κόμιρο Μοντζόφ, μετά από εισήγηση του Γεωργίου Μοτσενίγου, πρόσωπο επιτετραμένου στα Επτάνησα, και αναλαμβάνει υπηρεσία στο Διπλωματικό Σώμα της Ρωσίας. Στην Αγία Πετρούπολη, επί δύο χρόνια αρνείται να τοποθετηθεί σε θέσεις υποδιέστερης σημασίας, γιατί επιθυμεί να τοποθετηθεί στη Βιέννη, την οποία θεωρεί βασικότατο κομμάτι στο στρατηγικό του σχεδιασμό. Η Βιέννη είναι η διπλωματική πρωτεύουσα της Ευρώπης εκείνη την εποχή. Καποδίστριας μας all dem eine große Bedeutung zu. So nahm 1809 die Einladung des Vorsitzenden des russischen Außenministeriums, Baron Romanzow, nach der Empfehlung von Heinrich Montenegro, den russischen Beauftragten auf den Ionischen Inseln an und übernahm ein Amt im diplomatischen Dienst für Russland. In St. Petersburg war er erst über zwei Jahre, in weniger wichtige Stellen versetzt zu werden, weil er wünscht, nach Wien zu kommen, das er als einen wichtigen Teil seines strategischen Plans ansieht. Wien ist immerhin die diplomatische Hauptstadt Europas in einem Wort. Την 1η Αυγούστου 1811 τοποθετείται ως υπεράριθμος διπλωματικός ακόλουθος της ρωσικής πρεσβείας στη Βιέννη. Και αμέσως τη μέχρι τώρα στρατηγική του τη μετατρέπει σε υψηλή στρατηγική. Και αυτό γίνεται γιατί αμέσως δίνει το στόχο του. Μόλις λοιπόν φτάνει στη Βιέννη, υποβάλλει το 1811 υπόμνημα για την τότε κατάσταση των σκλαβωμένων Ελλήνων. Θέτει πλέον ελληνικό ζήτημα μέσω της κατάστασης της πατρίδας του, που μέχρι τότε δεν αναφέρεται καν στα διπλωματικά κείμενα. Από τότε το ελληνικό ζήτημα γίνεται το βασικότερο κομμάτι του ανατολικού ζητήματος. Με βαθιά γνώση της πραγματικότητας, ο Καποδίστριας παρουσίασε στο προϊστάμενό του, Κόμιρο Μοντζόφ, την κατάσταση στην Ελλάδα. Λέει ο Καποδίστριας, η άποψη που προτίθεμαι να παρουσιάσω την ημετέρα εξοχότητα σχετικά με την τωρινή κατάσταση του ελληνικού λαού είναι η ακόλουθη. Έχω τη γνώμη ότι ο λαός αυτός είναι άξιος ενδιαφέροντος εκ μέρους του Υπουργείου της αυτού αυτοκατολικής μεγαλειότητος. Την απόφαση του να υποβάλει αυτό το υπόμνημα την οφείλει στο ιερό καθήκον που αισθάνεται σαν πολίτης πιστά αφοσιωμένος στην έτοιμη μοίρα της πατρίδας του. Am 1. August 1811 wurde als diplomatischer Attaché an die russische Botschaft in Wien berufen. Sofort ändert seine bisher verfolgte Strategie. Dies geschieht, weil sofort sein Ziel angeht. Sobald 1811 in Wien eintritt, hinterlegt ein Memorandum über die damalige Situation der versklavten Griechen. Stellt also die griechische Frage. In Zusammenhang mit dem Zustand seiner Heimat, die bis dahin in diplomatischen Texten nicht erwähnt wurde. Von da an wird die griechische Frage zum wichtigsten Teil der orientalischen Frage. Mit großem Realitätssinn präsentierte Kapodistrias seinem Vorsitzenden Minister, Baron Romanzow, die Situation in Griechenland. Zitat. Die Meinung, die ich bereit bin, Ihnen, Eure Exzellenz, über die heutige Situation des griechischen Volkes zu präsentieren, ist folgende. Ich bin der Meinung, dass dieses Volk im Interesse des Ministeriums Ihrer Exzellenz würdig ist. Zitat Ende. Er sieht es als seine heilige Pflicht an, die er als Bürger, der dem ehrhaften Schicksal seiner Heimat treu verpflichtet ist, empfindet, dieses Memorandum einzureichen. Η έκθεση αυτή λοιπόν παρουσιάζει την κοινωνικο-οικονομική κατάσταση της τουρκοκρατούμενης Ελλάδος, καθώς και την τακτική των μεγάλων δυνάμεων Αγγλίας, Γαλλίας, Ρωσίας σχετικά με τους Έλληνες. Δεν παραλείπει να τονίσει προς τον Ρώσο Υπουργό ότι η χώρα του θα έπρεπε να βοηθήσει την Ελλάδα στην απελευθέρωσή της και ότι θα έπρεπε να ενισχυθούν ηθικά και χρηματικά οι Έλληνες που βρίσκονται διασκορπισμένοι στη Ρωσία. Σημειώνει επίσης ότι οι Έλληνες της Κρυμαίας είχαν ανάγκη από ένα πνευματικό αρχηγό. Πρότεινε τον Μητροπολίτη Κυροβλαχίας Ιγνάτιο, που είναι στενότατο συνεργάτης του, ενώ παράλληλα δίνει έμφαση στην ανάγκη ίδρυσης σχολείων εκτός από την ενίσχυση του εμπορίου και των επιστημών. Στο υπόμνημα αυτό διευκρίνησε επίσης και το γεγονός του 1807, όταν βρέθηκε στο δίδυμα να διαλέξει ανάμεσα στους Γάλλους και στους Ρώσους, αρνούμενος δε τις υπηρεσίες του στους πρώτους, στράφηκε προς τους δεύτερους. Λέει ο Καποδίστριας. Η Γαλλική Επανάσταση και τα έκτακτα γεγονότα, τα οποία μετέβαλαν τα σύνορα και τις αμοιβαίες διεθνείς σχέσεις των ευρωπαϊκών κρατών, η κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο αγώνας ορισμένων κρατών να επικρατήσουν στα υπολείμματα της αυτοκρατορίας αυτής, όλοι αυτοί οι λόγοι, καθώς και ένα πλήθος άλλων αιτιών που θα επακολουθούσαν ως αποτέλεσμα, δημιούργησαν στους Έλληνες το συνέστημα
ότι αργά ή γρήγορα το πεπρωμένο τους όφιλε να μεταβληθεί και ότι θα μπορούσαν να αποκτήσουν κάποτε πατρίδα για την οποία δεν θα είχαν ανάγκη να τρέμουν και στην οποία θα ζούσαν με αξιοπρέπεια και ασφάλεια. Dieser Aufsatz stellt also die sozioökonomische Situation Griechenlands unter der türkischen Herrschaft sowie die Taktik der Großmächte Großbritannien, Frankreich und Russland gegenüber Griechenland dar. Er verabsäumt es auch nicht, dem russischen Botschafter gegenüber zu betonen, dass es sein Land sein müsste, dass Griechenland bei seiner Befreiung hilft und dass man die Griechen in Russland moralisch und finanziell unterstützen müsste. Auch merkt er an, dass die Krim Griechen einen geistigen Führer brauchen. Er schlug die Metropoliten in Danzig von Ungarnweilerei vor, einen seiner engsten Mitarbeiter, und betonte außerdem die Notwendigkeit zur Gründung von Schulen und zur Förderung des Handels und der Wissenschaft. Dieses Memorandum erklärt auch die Ereignisse des Jahres 1807, als er sich in dem Dilemma befand, sich zwischen den Franzosen und den Russen entscheiden zu müssen, sich jedoch gegen die Ersteren und für die Zweiteren entschied. Zitat: Die französische Revolution und die aktuellen Ereignisse, die die Grenzen und die gegenseitigen Beziehungen unter den Staaten Europas verändert haben, der Niedergang des Osmanischen Reiches, der Kampf einiger Staaten in den Überbleibseln dieses Reiches Bestand zu haben, all jene Gründe und Folgen, die daraus resultieren, haben bei den Griechen das Gefühl geweckt, dass sie ihr Schicksal früher oder später wenden werden und dass sie jene Heimat erlangen könnten, für deren Bestand sie nicht zittern müssen und in der sie in Würde und Sicherheit leben können. Σε άλλο το σημείο τονίζει ότι η Γαλλία ήθελε πάντα να αποσπάσει τους Έλληνες από τη Ρωσία, υποστηρίζοντας ότι δεν θα ήταν ποτέ ικανή να τους απελευθερώσει από τους Τούρκους. Το πολύτιμο αυτό κείμενο, από τα πρώτα διπλωματικά πονήματα του νεαρού ακόμα διπλωμάτη, αποκαλύπτει ότι ο Καποδίστριας είχε βαθιά γνώση του ελληνικού ζητήματος, ενώ ταυτόχρονα αντικατοπτρίζει τις πολιτικές του ιδέες, τη γνώση της δομής της ελληνικής κοινωνίας και τις θέσεις του απέναντι στις διάφορες κοινωνικές τάξεις. Τονίζει ότι η Βεσσαραβία και η Κρυμαία μπορούν να προσφέρουν άσυλο στους Έλληνες. Μετά από τρία χρόνια σημειώνουν, ιδρύεται στην Οδυσσό Χιλική Εταιρεία. Αναφέρει ως παράδειγμα την Τεργέστη, που ήταν μια πολύ υποβαθμισμένη και φτωχή πόλη, παντελεγόρη. Ο ηγούμενος Όμηρος Μυρναίος κάλεσε τους Έλληνες να εγκαταστηθούν εκεί και από τότε η Τεργέστη έγινε το πιο σημαντικό εμπορικό λιμάνι της Μεσσηνίου. Ο Ιγνάτιος που πρότεινε είναι στενότατος συνεργάτης του μέχρι το τέλος της ζωής του. Κλείνει δε το υπόμνημά του λέγοντας: «Περισσότερες λεπτομέρειες πάνω σε αυτό το θέμα θα με έβγαζαν έξω από τα όρια που έχω βάλει». Spiegelt außerdem seine politischen Ideen wider, das Wissen um die Struktur der griechischen Gesellschaft und seine Position gegenüber den verschiedenen sozialen Schichten. Er betont, dass Bessarabien und die Krim den Griechen Asyl gewähren könnten. Nur drei Jahre später wird in Odessa die Filikierte Rehe gegründet. Als Beispiel führt er Triest an, das eine wenig angesehene arme Stadt war. Der Abt Omelos Firmaeus rief die Griechen dazu auf, sich dort anzusiedeln, und von da an wurde Triest zum wichtigsten Handelshafen des Mittelmeers. Jener Ignatius, den er vorschlug, war einer seiner engsten Mitarbeiter bis ans Ende seines Lebens. Er beendet sein Memorandum mit den Worten: Mehr Details zu diesem Thema würden mich aus den Grenzen, die ich mir gesetzt habe, bringen. Τίθεται λοιπόν από την αρχή, όπως βλέπετε, ο σκοπός της επιλογής της διπλωματικής σταδιοδρομίας στη Ρωσία, η απελευθέρωση της πατρίδας του. Το 1812, λόγω του συνεχιζόμενου Ρωσοτουρκικού πολέμου, αποσπάται στο διπλωματικό γραφείο του αρχιστρατήγου της στρατιάς του Δούναβη, Ναβάρχου Τσιτσακόφ, οργανώνοντας αμέσως ένα εκτεταμένο δίκτυο συλλογής πληροφοριών, ώστε να καταλάβει καλύτερα τη λειτουργία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Εκεί γνωρίζεται με τον Έλληνα στρατηγό Κομνηνό και τον Έλληνα διπλωμάτη Ροδοφινίκη, που οργάνωσε τη Σερβική Επανάσταση. Μετά την υπογραφή της συνθήκης του Βουκουρεστίου, ο Καποδίστριας αποφρόντισε να αναπτυχθεί ένα πυκνό δίκτυο προξένων της Ρωσίας στον ελλαδικό χώρο για την προστασία των Ορθοδόξων και χορηγητή βοήθεια στους Σέρβους, ακολούθησε τον νέο αρχηγό του στρατού του Δούναβη, στρατηγό Μπάρκλεϊ Ντετόλι, στις επιχειρήσεις κατά τον Ναπολέοντα που είχε εισβάλει στη Ρωσία. Ο Καποδίστριας οργάνωσε το δίκτυο συλλογής πληροφοριών της στρατιάς και υπηρέτησε στο διπλωματικό γραφείο του αρχιστρατήγου,
μέχρι ότου τον κάλεσε κοντά του ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Πρώτος, μετά τη μάχη της Λειψίας το 1813, και του ανέθεσε μια πραγματικά δύσκολη αποστολή, την απόσπαση της Ελβετίας από τη γαλλική κυδαιμονία και την αποκατάσταση της ενότητας της χώρας με τη θέσπιση νέου συντάγματος. Πληροφοριακά, σας ενημερώνω ότι η στρατιά του Ντουνάβη παίζει καθοριστικό ρόλο στη συντριβή του Ναπολέοντα στη Ρωσία. Damit ist der Grund für die Wahl Russlands für seine politische Karriere dargelegt: die Befreiung seiner Heimat. 1812 wurde er wegen des anhaltenden russisch-türkischen Krieges in das diplomatische Büro des Oberbefehlshabers der Donauarmee versetzt, wo er sofort ein ausgedehntes Netzwerk zur Beschaffung von Informationen einrichtete, um besser den Betrieb im Osmanischen Reich verstehen zu können. Dort lernte er den griechischen General Komnenos und den griechischen Diplomaten Protopheidis, der die deutsche Revolution geplant hatte, kennen. Nach der Unterzeichnung des Friedens von Bukarest und nachdem er dafür gesorgt hatte, dass ein enges Netzwerk von Kontinuität Russlands im griechischen Raum geschaffen wurde, zum Schutz der Orthodoxen und zur Unterstützung der Serben, folgte Herr Odysseus dem neuen Anführer der Donauarmee, General Barclay de Tolly, bei seinen Unternehmungen gegen Napoleon, der in Russland einmarschiert war. Herr Odysseus kümmerte sich um die Organisation des Informationsnetzwerks und diente im diplomatischen Büro des Oberbefehlshabers, bis ihn Zar Alexander I. nach der Schlacht bei Leipzig 1813 zu sich rief und ihm eine wahrhaft schwierige Aufgabe erteilte, nämlich die Abtrennung der Schweiz von der französischen Verwaltung und den Wiederaufbau des Landes mit einer neuen Verfassung. An dieser Stelle sei angemerkt, dass die Donauarmee eine wichtige Rolle in der Niederlage Napoleons in Russland spielte. Το Νοέμβριο του 1813, λοιπόν, ο Καποδίστρια, συνοδευόμενος από τον αυστριακό απεσταλμένο Λέντζ Λέτερν, έφτασε στην Ελβετία με βασική αποστολή την προσέλκυση των Ελβετών προς τον συνασπισμό των συμμάχων, την ταυτόχρονη αποδέσμευση της Ελβετίας από τη Γαλλία και την εγγύηση της ελεύθερης διαβάσεως του συμμαχικού στρατού από το Ελβετικό έδαφος. Η Ελβετία ήταν διαιρεμένη σε πολλά καντόνια με ξεχωριστές διοικήσεις και η ενοποίησή της ήταν ένα από τα πιο πολύπλοκα προβλήματα της Ευρώπης. Κατορθώνει όμως ο Καποδίστριας με τη διπλωματική ευστροφία που τον διακρίνει να επαναφέρει την Ομόνοια στην Ελβετική Ομοσπονδία. In November 1813 kam Καποδίστριας in Begleitung des österreichischen Gesandten Lebzelter in der Schweiz an, mit dem Auftrag, die Schweizer für die Koalition zu gewinnen, mit gleichzeitiger Loslösung der Schweiz von Frankreich und die Garantie einer freien Übersetzung des Koalitionsheeres über schweizerisches Gebiet. Die Schweiz war in mehrere Kantone mit unterschiedlicher Verwaltung aufgeteilt und ihre Vereinheitlichung war eines der kompliziertesten Probleme Europas. Caponistius aber schaffte es mit jener diplomatischen Wendigkeit, die ihn auszeichnet, wieder Eintrag in die schweizerische Eidgenossenschaft zu bringen. Ίσως αναρωτηθείτε μέσα σας γιατί τόσες λεπτομέρειες για το κεφάλαιο Ελβετία. Γιατί το κεφάλαιο Ελβετία ήταν τεράστιο για την τελική έκβαση του αγώνα της εθνικής ανεξαρτησίας. Οι Ελβετοί τιμούν τον Καποδίστρια και τον ευγνωμονούν για ό,τι έκανε για τη χώρα τους. Όταν έχουμε οριστικά στο Παρίσι την επικύρωση των συμφωνιών για την Ελβετία, ο αρχηγός της Ελβετικής Αντιπροσωπείας λέει τα εξής. Τι είναι δυνατόν να κάνουμε για αυτόν τον εξαίρετο Καποδίστρια? Είναι ο φίνικας της δημοκρατίας. Χωρίς αυτόν, το συνέδριο της Βιέννης και τα άλλα θα ήταν διαφορετικά. Χωρίς αυτόν, η Ελβετία θα είχε εξ ολοκλήρου ανατραπεί. Αν περάσει ποτέ από τη Γενέβη, χτυπήστε όλες τις καμπάνες των εκκλησιών και χαιρετήστε την άφηξή του για του κεραυνού του πυροβολικού μας. Vielleicht fragen Sie sich, wieso das Kapitel Schweiz so detailreich dargestellt wird. Weil das Kapitel Schweiz großen Einfluss auf den Ausgang des nationalen Freiheitskampfes hatte. Die Schweizer ehren Caponistrias und sind ihm dankbar für das, was für ihr Land getan hat. Als schlussendlich in Paris die Anerkennung der Verträge stattfand, sagte der Anführer der Schweizer Gesandtschaft, Zitat, was können wir für jenen außergewöhnlichen Caponistrias tun? Er ist der König der Demokratie. Ohne ihn wäre der Wiener Kongress und alle anderen anders gelaufen. Ohne ihn wäre die Schweiz vollkommen unter den Kopf gestellt worden. Wenn er jemals nach Genf kommen sollte, sollten alle Kirchenglocken läuten. Und sein Eintreffen sollte von dem Kugelblitz unserer Friedrich begleitet werden. Θαύμαζαν τον αξιεγάδιο στο χαρακτήρα του, την ετοιμότητά του, το λιτό παράδειγμα της ζωής του. Κάποτε η συγγραφέα Καρλότα Ντεστό τον ρώτησε για τη φτωχική του διαμονή στη Γενέβη και εκείνο απάντησε. Σα φαίνεται ίσω παράδοξο, κυρία, το ότι κατοικώ εντάφτα, αλλά πρέπει να αναγνωρίσετε ότι εφόσον κρούω τα στήρα των δυνάμεων να ελεήσουν του πεινώντα και σφαζωμένου αδελφού μου,
δεν μου επιτρέπεται να δαπανώ μαζί με τον υπηρέτη μου περισσότερα των 5 φράγκων ημερησίων. Αφού λοιπόν ολοκληρώνει την αποστολή του στην Ελβετία με την υιοθέτηση του συντάγματος που προέβλεπε την ουδετερότητά της, προσκαλείται στο συνέδριο της Βιέννης ως το πιο χαμηλό βαθμό μέλος της ρωσικής αντιπροσωπείας, γιατί ο Τσάρος Αλέξανδρος τον θεωρούσε πλέον ως το μόνο ικανό να αντιμετωπίσει τον Μέτερνιχ όπως τα κατάφερε στην Ελβετία. Sie bewunderten seinen tadellosen Charakter, seine Ehrbarkeit, seine schlichte Lebensart. Einst hatte ihn die Schriftstellerin Carlotta Dessau nach seiner bescheidenen Unterkunft in Genf gefragt und er hatte geantwortet, Zitat: Es mag Ihnen paradox erscheinen, werte Dame, dass ich hier wohne, aber Sie müssen erkennen, dass es mir nicht erlaubt ist, nachdem ich an die Türen der Mächtigen klopfe, damit sie sich gnädig gegenüber meinen Brüdern erweisen, die Hunger leiden und Gefahr laufen, ermordet zu werden, zusammen mit meinem Diener mehr als 5 Franken täglich auszugeben. Nachdem er also seinen Auftrag in der Schweiz mit der Annahme der Verfassung, die die Neutralität der Schweiz vorsah, erfüllt hatte, wurde er zu Wiener Kongress eingeladen, als das niedrigrangigste Mitglied der russischen Gesandtschaft, weil die Zahl des anderen mittlerweile als den einzigen ansah, der fähig war, Metternich gegenüberzutreten. Το Διεθνές Συνέδριο της Βιέννης συγκαλείται τον Σεπτέμβριο του 1814 από τις 4 μεγάλες δυνάμεις της τετραπλής συμμαχίας Αυστρία, Ρωσία, Ρωσία, Αγγλία. Επειδή οξύ τους να διαμορφώσουν το νέο χάρτη της Ευρώπης μετά την ήττα του μεγάλου Ναπολέοντα και να επιβάλλουν τις αποφάσεις τους στη Γαλλία και στα μικρότερα κράτη. Θέλουν δηλαδή να δημιουργήσουν ένα πραγματικό και διαρκές σύστημα ισορροπίας. Der Wiener Kongress wurde im September 1814 von den 4 Großmächten der Koalition einberufen: Österreich, Preußen, Russland und Großbritannien. Ziel war es, nach der Niederlage Napoleons die neue Landkarte Europas zu zeichnen und die Entscheidungen in Frankreich und den kleineren Staaten aufzulegen. Man wollte also ein reales und andauerndes Gleichgewicht herstellen. O Clemens, Wenzel, Nepomuk, Lothar, πρίγκιπας του Μέτερνιχ Βίνεμπουργκ Μπάινστάιν, που είναι το πλήρες όνομα του Μέτερνιχ, ανέλαβε υπουργός των εξωτερικών στην Αυστρία από το 1809. Στο αξίωμα αυτό παρέμεινε μέχρι το 1848. Υπέρμαχος του συντηρητισμού στην Ευρώπη, υπεράσπισε δυναμικά σε όλη τη ζωή την ισορροπία που αναφέραμε παραπάνω και που ήθελαν να επιβάλλουν μεγάλες δυνάμεις. Εχθρός των επαναστατικών κινημάτων που θα διατάρασαν την ευρωπαϊκή ισορροπία. Συνέβαλε στο σχηματισμό της νικηφόρας συμμαχίας εναντίον του μεγάλου Ναπολέοντα και απεκατέστησε την Αυστρία ως ηγετική ευρωπαϊκή δύναμη, οργανώνοντας το συνέδριο της Βιέννης. Clemens Wenzel, Nepomuk, Lothar, Prinz von Metternich, Winneburg zu Beilstein, wie der Vorname Metternich lautet, wurde 1809 Außenminister Österreichs. Er blieb in diesem Amt bis 1848. Als Verfechter des Konservatismus in Europa verteidigte er sein ganzes Leben lang dynamisch das sogenannte Gleichgewicht, das die Großmächte Europas schaffen wollten. Er war den revolutionären Bewegungen in Europa feindlich gesehen, da sie das europäische Gleichgewicht stören würden. Er trug zu der Bildung der siegreichen Koalition gegen Napoleon bei und machte Österreich zu einer führenden Macht in Europa, indem er den Wiener Kongress organisierte. Ο Μέτερνιχ, υποστηρικτής των απολυταρχικών καθεστώτων, επεσήμανε αμέσως την παρουσία του Καπολίστρια και άρχισε να παρακολουθεί τη διπλωματική του σταδιοδρομία. Στις 11 Οκτωβρίου 1811 δίνει εντολή στον αρχηγό της αστυνομίας Χάγκερ να παρακολουθεί αυστηρά τις κινήσεις και όλες τις επαφές που είχε ο Καπολίστριας με άλλους Έλληνες. Als Vertreter des absolutistischen Systems wurde er sofort auf die Anwesenheit Kapodistrias aufmerksam und begann seine diplomatische Laufbahn zu verfolgen. Am 11. Oktober 1811 gibt er dem Polizeikommissar Hager den Auftrag, seine Bewegungen streng zu beobachten und alle Kontakte, die er mit anderen Griechen hatte, zu überwachen. Charakteristikos diálogos που δείχνει την αντιπαλότητα των δύο κορυφαίων διπλωματών είναι ο παρακάτω. Προσπαθεί ο Καποδίστριας να θέσει το ελληνικό ζήτημα στο συνέδριο της Βιέννης λέγοντας: Νομίζω πως χρέος των μεγαλειοτάτων είναι να λάβετε οποιαδήποτε πρόνοια για το καταδυναστευόμενο ελληνικό έθνος παρά της Οθωμανικής εξουσίας, το οποίο υποφέρει τόσους αιώνας των τυραννικών Οθωμανικών ζυγών και το οποίο και κινδυνεύει να πέσει εις την τελευταία εξόντωση και των μηδενισμών, όθεν δεν μου φαίνεται δίκαιο το να αδιαφορήσουν οι βασιλείς. Ο Μέτερνιχ λαμβάνει τον λόγο και απαντά στον Καποδίστρια με έντονο τρόπο.
Κύριε Κόμη, η Ευρώπη δεν γνωρίζει Έλληνες. Γνωρίζει την Οθωμανική Αυτοκρατορία, υπό της οποίας την εξουσία είναι οι κατοικούντες αυτήν Έλληνες. Δια τούτο φαίνεται, κύριε Κόμη, υποστήριξες τόσον και άφησες εκτός συνδέσμου της Ιεράς Συμμαχίας το απέραντο Οθωμανικό κράτος, αλλά δεν θα επιτύχεις τις ελπίδες σου περί τούτο. Folgender Dialog zeigt die Rivalität der beiden Gemeinden zum Markt. Auf dem Wiener Kongress versuchte Kapodistas die griechische Frage darzustellen, indem er sagte: Ich glaube, dass es die Pflicht eurer Majestäten ist, für das von der osmanischen Herrschaft unterdrückte griechische Volk Sorge zu tragen. Das seit so vielen Jahrhunderten unter dem tyrannischen osmanischen Joch leidet und das Gefahr läuft, ausgerottet und eliminiert zu werden. Daher scheint es mir nicht gerecht, dass die Könige sich nicht darum sorgen. Metternich übernahm daraufhin das Wort und antwortete Kapodistas in scharfem Ton. Herr Graf, Europa kennt keine Griechen, es kennt das Osmanische Reich, unter dessen Herrschaft die dort lebenden Griechen stehen. Aus diesem Grunde hast du, Herr Graf, wie mir scheint, das riesige Osmanische Reich aus dem Bündnis der Heiligen Allianz ausgeschlossen. Aber deine Hoffnungen werden sich täuscht werden. Ποια είναι λοιπόν εδώ η φοβερή διπλωματική κίνηση? Ο Καποδίστριας, με σύμφωνη γνώμη του Τσάρου, προσπάθησε να μείνει έξω από την προστασία της Ιεράς Συμμαχίας που προέκυψε από το σχέδιο της Βιέννης η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η Ιερά Συμμαχία θα κατέπνιγε κάθε επαναστατικό κίνημα στην Ευρώπη, αλλά στις χώρες της Ευρώπης δεν περιλαμβάνονταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Τσάρος Αλέξανδρος ήθελε ελεύθερο το χώρο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας για τα μελλοντικά του σχέδια. Και ο Καποδίστριας είχε πετύχει να περάσει αθόρυβα αυτή τη θέση. Καποδίστριας hatte in Absprache mit den Zaren versucht, das Osmanische Reich außerhalb des Schutzes der Heiligen Allianz zu halten, die durch den Wiener Kongress entstand. Die Heilige Allianz würde jede revolutionäre Bewegung in Europa aufhalten, aber das Osmanische Reich wurde nicht zu den Ländern Europas gezählt. Zar Alexander wollte das Osmanische Gebiet freihalten für seine zukünftigen Pläne. Und Caporistas schaffte es, diesen Wunsch ohne großes Aufsehen durchzusetzen. Κατά τη διάρκεια του συνεδρίου της Βιέννης συναντιέται με όλους τους επιφανείς Έλληνες και οργανώνει αυτά που θα ακολουθήσουν. Ποιοι είναι αυτοί? Μητροπολίτης Ιγνάτιος, Άνθιμος Γαζής, Γεώργιος Σταύρος, Ανδρέας Μουστοξίδης, στρατηγός Δούκας του Αυστριακού στρατού, Ιωάννης Μαυρογέννης, πρόξενος της Τουρκίας στη Βιέννη και Αθανάσιος Τσακάλου. Στη Βιέννη λοιπόν, που γεννήθηκε το κίνημα του Ρίγα, παίρνει σάρκα και οστά το όραμα της ελευθερίας των Ελλήνων. Während des Wiener Kongresses traf er sich mit allen berühmten Griechen und plante die nachfolgenden Ereignisse. Wer waren diese berühmten Männer? Es waren der Metropolit Ignatius, Anthimos Gazis, Georgios Staffos, Andreas Mustoxidis, General Bukas des österreichischen Militärs, Ioannis Marogenis, Konsul der Türkei in Wien und Athanasius Zakalo. In Wien also, wo auch Bewegung und Rigas Konvention der Freiheit der Griechen entstand. Und sie macht im Takt, und er läuft jedes Mal mit sie.
Συνέχεια, η αντίγραφο της Φιλομούσου Εταιρείας της Αθήνας 1813, που ήταν υπό αγγλική επιρροή και με φαινομενικό σκοπό τη συλλογή και διατήρηση του αρχαιοτήτου. Επίτροπος Εταιρείας της Αθήνας στη Βιέννη ήταν ο αρχιμανδρίτης Άνθρωπος Γιαζής, ο οποίος είχε εγκλονιστεί με τον Καποδίστρια από το 1811. Ο Καποδίστριας πρότεινε στον Τσάρο Αλέξανδρο τον Πρώτο να βοηθήσει την ίδρυση της εταιρείας, που θα έχει σκοπό την παροχή βοήθειας μέσω υποτροφιών σε άπορους νέους Έλληνες, διψώντας παιδεία. Μέλη της Φιλομούσου Εταιρείας έγιναν πολλοί λόγοι της Βιέννης, όπως ο Άνθιμος Γαζής, ο Μητροπολίτης Κυρομοναρχίας Ουγγρομοναρχίας Ιγνάτιος, ο Γεώργιος Σταύρος, ο Αλέξανδρος Τούρτσας και άλλοι. Η εταιρεία σε ελάχιστο χρόνο εξαπλώνεται σε όλα τα σημεία του Αυστριακού κράτους. Εγγράφονται μέλη με μεγάλες εισφορές όλοι οι ευγενείς και οι βασιλείς ως συνέδριο της Βιέννης, ακόμα και ο ίδιος ο Μέντερ. Καποδίστριας gründet in Wien die Gesellschaft der Musenfreunde, eine Fortsetzung und Kopie der Gesellschaft der Musenfreunde in Athen, die unter britischem Einfluss stand und als scheinbares Ziel die Sammlung und Erhaltung der antiken Denkmäler hatte. Leiter der Athener Gesellschaft in Wien war der Archimandrit Anthimos Gazis, der 1811 mit Caboristrias bekannt gemacht worden war. Caboristrias schlägt Zar Alexander vor, bei der Gründung der Gesellschaft zu helfen, die es Ziel, die Hilfeleistung an mittellose junge Griechen, die nach Fehl und Bürsten mittels Stipendien haben sollte. Mitglieder der Gesellschaft der Musenfreunde wurden viele Gelehrte in Wien, wie Anthimos Gazis, der Metropolit Ignatius von Ungarn-Malerei, Georgios Staphos, Alexandros Kürzers und andere. Die Gesellschaft breitete sich in dieser Zeit in alle Regionen des österreichischen Staates aus. Mitglieder, die auch hohe Mitgliedsbeiträge bezahlten, waren Adelige und Könige, die am Wiener Kongress teilnahmen und auch Metternich selbst. Αργότερα, ο Καποδίστριας επιστρέφει στη Ρωσία ως υπουργός των εξωτερικών, απλώνεται και εκεί με υπεύθυνο τον Ιωάννη τον Πόλη, φίλο και συνεργάτη. Είναι αυτός που αφήνει ένα μεγάλο ποσό από την περιουσία του για να ιδρυθεί το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Σήμερα, που συμπληρώνονται όμως επίσης 200 χρόνια από την έκδοση του περιοδικού Λόγιος Ερμής, που εκδόθηκε στη Βιέννη την 1η Ιανουαρίου 1811, εμείς οι Έλληνες που ζούμε στην Ελλάδα και εσείς της παροικίας της Βιέννης, δεν πρέπει να ξεχνάμε τον εκδότη του Λογίου Ερμή και μεγάλο διδάσκαλο του γένους Άνθιμο Γαζή, που πέθανε πάνθωμος και ξεχασμένος από την πατρίδα του στη Σύρο το 1828. Η μόρφωση των φτωχών νέων είναι ο βασικός στόχος της Φιλομούσου Εταιρείας. Πίσω από αυτόν ήταν η μείωση της βρετανικής επιρροής. Η κατάσταση πλέον ελέγχεται πάλι από τον ίδιο τον Καποδίστρια και τους συνεργάτες του. Später, als Καποδίστρια des Außenministers nach Russland zurückkehrt, breitet sich die Gesellschaft auch dort aus. Auch mit Ioannis von Bollis als verantwortlichen Leiter, ein Freund und Mitarbeiter von Caboristrias. Er war auch derjenige, der einen großen Teil seines Vermögens hinterließ, um die nationale und Caboristrias Universität in Athen zu gründen. Heutzutage, 200 Jahre nach der Herausgabe der Zeitschrift Logios Ermis, die in Wien am 1. Januar 1811 herausgegeben wurde, dürfen wir Griechen in Griechenland und Sie, die Sie hier in Wien leben, nicht den Herausgeber des Logios Ermis und großen Lehrer der Nation, Anthimos Gazis, vergessen. Der Bettelabend vergessen 1828 auf Syros starb. Die Bildung der mittellosen Jugend war die Grundidee der Gesellschaft der Musenfreunde. Erst danach stand die Verringerung des britischen Einflusses. Die Situation wird erneut von Caboristrias selbst und von seinen Mitarbeitern gelten. Χαρακτηριστικές είναι οι πληροφορίες που δίνει η Ροξάνδρα Στούρτζα στα απομνημονεύματά της. Λέει η Ροξάνδρα, το πιο σπουδαίο αποτέλεσμα ήταν ότι υπενθυμίσαμε στη συγκεντρωμένη στη Βιέννη επίσημη Ευρώπη την ύπαρξη ενός δυστυχούς έθνους που στέναζε κάτω από το βάρβαρο ζυγό που το ευγενές του όνομα είχε χαραχθεί βαθιά στο πέρασμα των αιώνων και που ζητούσε εναγωνίως να λάβει πάλι τη θέση που δικαιωματικά του ανήκε μέσα στις τάξεις του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Η σκοπή είναι καθαρά πολιτική. Τίθεται έμεσα ελληνικό ζήτημα. Θέτει το ελληνικό ζήτημα σε ένα μεγάλο συνέδριο, το συνέδριο της Βιέννης. Ελληνικό έθνος υπάρχει. Η συνέχεια της μεγάλης στρατηγικής του σε πλήρη εξέλιξη. Ο Μέτερνιχ εκτιμά τα βαθύτερα πολιτικά κίνητρα του Καποδίστρια και θέτει υπό αυστηρή παρακολούθηση τα μέλη της Φιλομούσου Εταιρείας. Ο Καποδίστριας αναγκάζεται να μεταφέρει την έδρα της στο Μόναχο. Aussagekräftig sind hierfür die Informationen, die Roxandra Stürzer in ihrem Memoir gibt. Der größte Erfolg war, dass wir die
επιθέσεων, εγγράφων, υπομνημάτων, με οδηγεί να εξετάσω με προσοχή την παράλληλη είδηση μιας άλλης εταιρείας, της φιλικής εταιρείας, που ιδρύεται περίπου τον ίδιο χρόνο στην Οδυσσό της Ρωσίας. Αλλά έχουμε και άλλες μυστικές εταιρείες, που είναι επίτιμο μέλος ο Ιωάννης Καποδίστριας, οι οποίες ιδρύονται στη Ρωσία και με τις οποίες καλύπτει τη δράση της φιλικής εταιρείας. Die Untersuchung zahlreicher Aufsätze, Dokumente und Memoranden verleitet mich dazu, die zeitgleiche Gründung einer anderen Gesellschaft zu untersuchen, der Filikierte Rehe, die ungefähr im gleichen Jahr in Odessa in Russland gegründet wurde. Es gab aber auch andere geheime Organisationen, wo Ioannis Kapodistrias als Ehrenmitglied vertreten war, die in Russland gegründet werden und mit denen die Filikierte Rehe ihr Handeln deckt. Αξίζει όμως να αναφέρω εδώ ένα έγγραφο που περιλαμβάνει την αναφορά του ταγματάρχη της Αυστριακής Εθνοφρουράς Ιωσήφ Τσερμπέμκα προς την Αυστριακή Καγκελαρία με ημερομηνία 13 Φεβρουαρίου 1816. Το έγγραφο αυτό είναι μέρος της πολυετούς έρευνας του ομοτήμου καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Βιέννης, κ. Πολυχρόνια Νεπικίνη. Ο Τσερμπέμκα παρακολουθεί τις κινήσεις της φιλομούσου εταιρείας, καταγράφει συνομιλίες με μέλη της και αναφέρει ότι στόχος του Καποδίστρια μελλοντικά είναι η απόλυτη πολιτική αυτονομία της Ελλάδος. Αναφέρει ο Τσερμπέμκα στο σημαντικότατο αυτό έγγραφο που τα παρακάτω. Η Ελλάς πρέπει κατά τον Καποδίστρια να κηρυχθεί ομοφόνος υφόλων των δυνάμεων, χώρα αφιερωμένη αποκλειστικώς και μόνον εις τας επιστή μας και την διαφώτιση του ανθρωπίνου γένους, το έδαφος της να κηρυχθεί εκ των έξω απρόσβλητων, εσωτερικώς δεν ακατεθεί μακράν πάσης ξένης αναμίξεως. Τέλος, οφείλει η Ελλάς να κηρυχθεί για όλη την ανθρωπότητα κράτος ιερών. Και καταλήγει. Δημιουργούσα κατά αυτόν τον τρόπον μία, δια ολόκληρον την ανθρωπότητα, σωτήριαν ισορροπία. Μία άλλη ιδιαιτερότητα έξω από αυτήν που πέτυχε την Ελβετία φαίνεται ότι σκεφτόταν για την ελεύθερη Ελλάδα ο Καποδίστριας. Παγκόσμιο κέντρο σοφίας και γραμμάτων. Αυτό το έγγραφο όμως δείχνει και πως ο Μέταλλης και οι συνεργάτες του είχαν αποκρυπτογραφήσει επιτυχώς το χαρακτήρα του προνόμου. Παρ' όλα αυτά, ιστορικώς, το συγκεκριμένο αυτό έγγραφο εκφράζει τις προσωπικές απόψεις του συγγραφέα. Ein Dokument bedarf hier besonderer Erwähnung, denn es enthält den Bericht des Majors der österreichischen Nationalgarde Josef Jarika an die österreichische Hofkanzlei vom 13. Februar 1860. Dieses Dokument ist Teil der langjährigen Studie des emeritierten Professors der Universität Wien von Görlitz Medizin. Jarika verfolgte die Tätigkeiten der Gesellschaft der Musenfreunde, verzeichnete Gespräche mit ihren Mitgliedern und berichtete, dass das zukünftige Ziel von Kapodistrias die absolute politische Autonomie Griechenlands sei. Jarika berichtete in diesem wichtigen Dokument folgendes: Griechenland muss, laut Kapodistrias, einstimmig von allen Mächten zu einem Land ernannt werden, das sich ausschließlich den Wissenschaften und der Aufklärung der Menschheit widmet. Das Staatsgebiet muss äußerlich im Unterricht gewährt werden. Innerlich soll es frei von jeder Einmischung gehalten werden. Und schließlich muss Griechenland zu einem heiligen Staat für die ganze Menschheit erklärt werden. Und er schließt, da dadurch errettendes Gleichgewicht für die Menschheit geschaffen wird. Kapodistrias sah also für Griechenland einen anderen Weg als den Scheiß vor. Es sollte ein weltweites Zentrum der Weisheit und der Wissenschaften sein. Dieses Dokument zeigt aber auch, dass Metternich und seine Mitarbeiter den Charakter jedes Menschen erfolgreich entziffert haben. Ο Μέταλλιχ αναφέρει χαρακτηριστικά σε επιστολή του ότι ο Κόμις Καποδίστριας ήταν ο εκπρόσωπος μιας σχολής παραδόξου. Προσωπικώς δεν είχε προοφθαλμόν παρά μόνο το ελληνικό ζήτημα. Αυτός ο υπουργός ο περισσότερο Έλλην παρά Ρώσος, λέει ο Μέταλλιχ. Το 1814 είχε έτος με τη Φιλόπουλος, όπως είπαμε, ιδρύεται και μια άλλη εταιρεία, η Φιλική Εταιρεία, όπως αναφέρθηκε παραπάνω. Τι σημαίνει, δύο παράλληλες εταιρείες. Ο Καποδίστριας στις 5 Φεβρουαρίου 1815, αναφερόμενος στη φιλόμουσου εταιρεία αυτή τη φορά, λέει τα παρακάτω. Η εταιρεία θα εξαπλωθεί και σιγά σιγά θα μπορέσει η Ελλάς να ηγερθεί. Το έθνος είναι πάντοτε το αυτό και δεν αναπνέει παρά την ελευθερία. Έλληνες σκλάβοι δεν υπάρχουν εκτός από εκείνους των πληθυπονήσεων απέναντι της Κωνσταντινούπολης, οι φαναριώτες. Αυτοί οι αξιολείπητοι που θέλουν να πλουτίσουν και να ανέβουν, και καταλήγουν να χάσουν το κεφάλι τους όταν γίνουν ισχυροί. Οι άλλοι Έλληνες των βουνών είναι ένα άλλο είδος ανθρώπων και ακριβώς εις αυτούς στηρίζεται και απευθύνεται το εναθήνες λύκειο της εταιρείας των φιλόμουσων. Ας αφήσουμε όμως για λίγο τις εταιρείες. Μέταλλιχ erwähnt, dass im
Sklaven nach aufdrücken. Die Nation bleibt immer dieselbe, denn Arbeit nichts anderes als Freiheit. Griechische Sklaven gibt es außer jener von jüngsten Inseln wie über 100 Kanarien. Diese bedauernswerten wollen Reichtum erlangen und aufsteigen und verlieren schließlich ihre Köpfe, wenn sie mächtig werden. Die anderen Griechen der Berge sind eine andere Art von Menschen. Und genau auf sie stützt sich und an sie wendet sich das Begehren der Gesellschaft in unserem Freundin Natur. Lassen wir aber nun für eine Zeit die Gesellschaft. Μετά την απλή παρουσία στη Βιέννη και κάνοντας υπέρβαση πολλών διπλωματικών βαθμών, ο Τσάρλος Αλέξανδρος διορίζει τον Καποδίστρια Υπουργό των Εξωτερικών της Ρωσίας τέλος του 1815, αρχές του 1816. Είναι μόλις 40 ετών. Ουσιαστικά αναδιοργανώνει μια μικρή διπλωματική υπηρεσία που κινείται ασυντόνιστα από το 1802-1803 που ιδρύθηκε. Διπλωματικά αρχεία. Επετηρίδα Ρώσων διπλωματών. Ανακοινώσεις στις εφημερίδες της εποχής, γραφείο τύπου Υπουργού Εξωτερικών, καινοτομίες πρωτόγνωρες και των εποχικού διανύμου. Nach seinem glänzenden Auftritt in Wien ernennt Zar Alexander durch Übergehung zahlreicher diplomatischer Ränge Kapodistrias Ende 1815, Anfang 1816 zum Außenminister Russlands. Er ist zu diesem Zeitpunkt erst 40 Jahre alt. Im Prinzip reorganisiert Kapodistrias eine kleine diplomatische Behörde, die seit ihrer Gründung 1802-1803 unkoordiniert übergeben wurde. Diplomatische Archive, Jahrbuch der russischen Diplomaten, Ankündigungen in Zeitungen, Pressebüros, dies waren alles Neuerungen, die unbekannt waren zu dieser Zeit. Er fordert den Metternich mit den neuen Symmachos und Sagros, die die Wahl der Serie hat. Συνεχή συνέδρια. Άρχεν 1818. Τροπάο 1820. Λάιμπαχ 1821. Σε αυτά αναδεικνύεται το ευρωπαϊκό του όραμα. Ένας μαθηματικός τρόπος σκέψης, προσαρμοσμένος στη διπλωματία, είναι ο τρόπος που πετυχαίνει τις περισσότερες φορές το σκοπό του. Η μεγάλη δραστηριότητα που ανέπτυξε τότε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας αναφέρεται από τον γνωστό μας σύγχρονο πολιτικό και ιστορικό Χένρι Κίσιγκερ, που τον αποκαλεί συνταγματικό διαιτητή της Ευρώσης. Ας επιστρέψουμε όμως στη Ρωσία, όπου η φιλική εταιρεία αλλά και η φιλόμουσος εταιρεία συνεχίζουν τη δράση τους ανενόχλητες από την τσαρική αστυνομία. Πώς είναι δυνατόν 6 χρόνια να μην έχουμε ούτε μία σύλληψη, ειδικά ενός φιλικού? Παρ' όλα αυτά, ο Καποδίστριας βρέθηκε σε εξαιρετικά λεπτή θέση όταν του προσφέρθηκε η ανώτατη αρχή της φιλικής εταιρείας. Αποφάσισε λοιπόν να δράσει όπως απαιτούσαν οι περιστάσεις, δηλαδή με δύο πρόσωπα, ως Ιανός. Από τη μία πλευρά έμενε ο άψογος διεκπεραιωτής των εξωτερικών υποθέσεων της ρωσικής αυτοκρατορίας και από την άλλη, χωρίς να ζημιώνει καθόλου τον Τσάρο, παρέμενε τις εντολές του. Ήταν ένα πολύπλοκο παιχνίδι που πεζόταν σε πολλά επίπεδα. Κατά τον ιστορικό κύριο Σπύρο Καβαδία, λόγιο της Αγίνκου, όλοι γνώριζαν τα πάντα. Όλο το παιχνίδι πεζόταν σε παραλλαγές των δεδομένων, σε παραπληροφόρηση. Η φιλική εταιρεία σε αυτό διέπρεψε και πέτυχε το σκοπό της. Ο Καποδίστριας γνώριζε και επανειλημμένα συγκάλυψε την ύπαρξή της και προστάτεψε κορυφαία μέλη της και την όλη οργάνωσή της με προσωπικές παρεμβάσεις προς τον Ρώσο αυτοκράτορα. Μην ξεχνάτε κάτι. Ότι μιλάμε για τον Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας. Ο κύριος λόγος
της άρνησής του σχετικά με την πρόταση να αναλάβει αρχηγός της φοιτητικής εταιρείας ήταν η διορατικότητά του πως αν αποδεχόταν την αρχηγία της επαναστάσεως θα καταδίκαζε εκ των προτέρων σε αποτυχία τον ελληνικό αγώνα που θα εμφανιζόταν ως ρωσική επιχείρηση και θα προκαλούσε έτσι αμέσως την εχθρότητα και την αντίδραση των αντιζήλων της Ρωσίας ευρωπαϊκών δυνάμεων. Έτσι θα αποκλειόταν και η μετέπειτα ρωσική επέμβαση υπέρ των Ελλήνων. Εξάλλου, πίστευε ότι ετοιμαζόταν όσο ποτέ να διατηρήσει την υψηλή θέση του στη ρωσική κυβέρνηση, ώστε από αυτή να υπηρετήσει το έθνος που θα εισερχόταν σε αγώνα κρίσιμο για την ιστορική του ύπαρξη. Αυτή τη θέση θέλει να έχει όταν ξεσπάσει η ελληνική επανάσταση. Nach dem Historiker Spiros Gavardeas, einem Gelehrten von der Insel Sandikus, wussten alle alles. Das ganze Spiel wurde